Άντε πάνε πάνω, τέρμα πάνω ανέβα. Ανέβα τέρμα πάνω. Άμα πιαστεί θα φύγει. Με τα νερά εντάξει. Πάνω όλα, δεν έχει άλλα. Έχει νερά. Θα δείξει. Πότε? Μόλις φτάσουμε κάπου θα χαλαρώσουμε λίγο. Μαλάκα, είδες, δεν έχω πέσει, ακόμα σε φόρμα είναι. Μια χαρά είσαι. Ναι. Τούμπανο. Είναι επειδή κάνω προπονήσεις. Με πετύχει η μαλάκα πέτρε στο φανάρι γαμημένο, γι' αυτό σε κόρναρα. Είναι σαν το φανάρι το μαλακισμένο. Τώρα βλέπεις με αυτή τη μάσκα ρε. Βλέπεις. Άμα το μοιάζει τι βλέπεις. Χάρης χάνεται. Τέρμα από εδώ στο κοίταγμα. Ωραία δεν θέλετε ρε μαλάκι να ανεβούμε και απέναντι πάμε στην Κεραία. Το Ξέρεις. Να, όπως πήγαμε την άλλη φορά που έφυγες και έφτασε στο άλλο χωριό. Τρίτος δεν είπαμε ότι θα πάμε. Όχι ρε μαλάκα. Όχι. Όχι εκεί είναι. Όχι ρε, αυτές τις κεραίες την άλλη φορά που είχαμε πάει για πρέσβες. Το πράσινο είναι από κάτω. Ναι, εκείνο τότε. Ο τότης είναι εκεί πέρα. Εδώ αν κάνουμε να βγάλουμε κανένα τσιγάρο βάλουμε κι άλλα. Τώρα από εδώ έχει χωματόδρομο, ρε, μέχρι να βρούμε το μονοπάτι. Ήδρους άματης. Θα κάνουμε μπαφά. Πού κόλλησαν ρε μαλάκα. Γεια σου ρε Κωστάκη, ωι ρε Κωστάκη. Έλα εδώ τσιγάρο. Πού βγήκανε, Ηλίαν, Ηλίαν, εδώ φτάσα φορεσμένο. Αχ, παπαλάμπρο. Γιατί το έγινε παλιά. Γιατί το δέχτηκε. Ποιος το δέχτηκε ρε φίλε, ποιος το δέχτηκε. Περτιλίδης τον έχεις εσύ φύγε. Ο Ηλίας, ο Ηλίας, κάτσε, άμα ψάμε τσιγάρο τώρα, τι θα πρώτο κάνουμε εδώ με έχετε αγχώσει. Να καπνίσουμε τσιγάρο.
Άνοιξε ρε μαλάκα τώρα που κρύωσε λίγο, για πιάσω. Και α, ηλία. Αλλά παίρνει την μπαταρία και το βγάζει. Το βγάζει. Ναι. Πώς κλείνει, κόκκινο.